Καλησπέρα κύριε Ανδρουλάκη. Μια σημαντική πρωτοβουλία απόψε λαμβάνει η χώρα εδώ στο Πολύκεντρο του Δήμου Σιτίας. Ένα πρόβλημα που νομίζω το βρίσκουμε καθημερινά μπροστά μας. Πραγματικά έτσι είναι. Να σας αναφέρω ότι σήμερα είμαστε στο 5ο κύκλο του συγκεκριμένου προγράμματος, μιας δράσης η οποία προκύπτει σε συνεργασία με την δευτεροβάθμια και με την πρωτοβάθμια της Περιφερειακής Ενότητας Λασιθίου, αλλά και με το κέντρο της Περιφέρειας Κρήτης και σε συνεργασία με τις τοπικές αρχές υλοποιούμε εδώ στη Σιτία στο Πολύκεντρο το 5ο κύκλο σε ένα πρόγραμμα το οποίο αφορά την ασφάλεια, την κυβερνοεγκληματικότητα και το ζητούμενο και ο στόχος είναι να αποκτηθεί μια διαδραστική σχέση με τους γονείς, με τους δασκάλους και μέσα από αυτή την εμπειρία την οποία θα αποκτήσουμε σήμερα να δημιουργήσουμε δρόμους ασφάλειας για τα παιδιά. Είναι σημαντικό να σας αναφέρω ότι όλοι είμαστε, θα έλεγα, χειριζόμαστε υπολογιστές, κινητό, λάπτοπ, τάμπλετ, αλλά πολλές φορές τα ψηλά γράμματα σε σελίδες όπου επισκεφτόμαστε κανείς δεν τα διαβάζει. Τα κενά ασφαλείας τα οποία υπάρχουν σε σχέση με τον έξω κόσμο είναι μια θωράκιση την οποία θα πρέπει να δώσουν οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί μέσα σε αυτό τον κύκλο από την εμπειρία και την εκπαίδευση η οποία θα πραγματοποιηθεί έτσι ώστε να δημιουργούμε ασφαλούς πολίτες, αλλά το πιο σημαντικό να έχουμε τα παιδιά μας σε ένα δίκτυο ασφαλείας πολύ πιο σημαντικό από το δίκτυο του κυβερνόχωρου. Μέρους του Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης κ. Κατσακόλη, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην απόψινή εκδήλωση, η οποία είναι μια συνδιοργάνωση με την Περιφέρεια Κρήτης και το Τόμι Σιτίας. Και είναι μεγάλη χαρά για μας. Θα ήθελα ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον κύριο Αρναουτάκη, τον Περιφερειάρχη μας, όπως και την αρμόδια Αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Μιλάκη, οι οποίοι σε συνεργασία με την Διεύθυνση Ηλεκτρονικού Εγκλήματος της Ελληνικής Αστυνομίας μας δίνουν τη δυνατότητα για πέμπτη συνεχόμενη φορά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Νάκο, για τον οποίο θα σας πω στο τέλος ποιος είναι. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, για να μην σας κουράσω. Να δώσω το λόγο στον Αντιπεριφερειάρχη Λασιθίου για ένα σύντομο χαιρετισμό του κύριου Ανδρουλάκη. Κύριε Ανδρουλάκη, το λόγο. Να πούμε εδώ. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γιώργο Νάκο, ο οποίος έχει μια τεράστια εμπειρία να μας καταθέσει. Μια εμπειρία όπου πραγματικά έχει προέλθει σε δύο επίπεδα από την καθημερινότητα την οποία βιώνετε μέσα στην υπηρεσία τη δική σας και τον προβληματισμό τον οποίο λαμβάνετε από όλους εμάς μέσα στην καθημερινή διαχείριση την οποία οφείλετε να κάνετε. Να ευχαριστήσω από καρδιάς και όλους εσάς, ειδικότερα τους γονείς και τους δασκάλους, μιας που το κλειδί στην συγκεκριμένη μέρα είστε εσείς, και η θωράκιση την οποία θα πρέπει να πάρετε μέσα από τη σημερινή ημέρα είναι σημαντική και ουσιαστική για τα παιδιά μας. Όλα γίνονται για τη νέα γενιά. Οτιδήποτε κάνουν αφορά τα παιδιά μας, αφορά τους μαθητές μας και αυτός είναι ένας στόχος μέσα από τη σημερινή ημέρα να δοθεί η δυνατότητα από την διαδραστικότητα την οποία θα δείτε και όπου θα έχετε με τον κύριο Νάκο να βελτιώσουμε τις συνθήκες ασφάλειας τόσο απομακρυσμένα όσο και εντός των τυχών του σπιτιού μας για τα παιδιά. Αλλά πέρα από όλα αυτά υπάρχει και μία άλλη δυναμική που είναι και η ουσία της συγκεκριμένης και της σημερινής ημέρας, μιας που καταλήγουμε το 5ο κύκλο στον νομό Λασιθίου στην Σιτία. Αυτό το οποίο είναι και η αποκριστάλλωση είναι ότι δεν πρέπει να είμαστε μακριά από τα παιδιά, ούτε οι δάσκαλοι, ούτε οι γονείς και θα πρέπει να έχουμε μια στενή συνεργασία και επαφή για το καλύτερο, για την ασφάλεια, αλλά το πιο σημαντικό για την επόμενη μέρα της ζωής τους. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να καλέσω τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Ζερβάκη, για ένα σύντομο χαιρετισμό, τον οποίο και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Η αλήθεια είναι ότι οι προκλήσεις στη σημερινή εποχή είναι πάρα πολλές. Ιδιαίτερα με την ευρύτατη κρίση πια του διαδικτύου, που φαίνεται ότι δεν υπάρχουν σύνορα. Πρέπει να είμαστε εμείς αυτοί που θα βάλουμε
τα σύνορα και τους περιορισμούς. Εκτιμώ ότι η ουσία είναι αυτό που είπε στο τέλος ο Γιάννης, ο αγαπητός αντιπεριφερειάρχης, ότι πρέπει να είμαστε κοντά στα παιδιά. Και εμείς, και οι καθηγητές και ο περίγυρος. Είναι τόσες οι προσλαμβάνουσες καθημερινά στη ζωή τους, που πολλές φορές είναι δύσκολα διαχειρίσιμες. Εκτιμώ λοιπόν ότι η συνεχής παρακολούθηση, η συνεχής νουθεσία, ο τρόπος, ο καθημερινός ο δικός μας, ο οποίος είναι το παράδειγμα για τα παιδιά τα δικά μας, θεωρώ ότι είναι οι σημαντικότεροι παράγοντες για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τις όποιες δυσκολίες, τους όποιους κοπέλους, οι οποίες πολλές φορές έχουν δυστυχώς οδυνηρά αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Ευχαριστούμε, κύριε Νάκο. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Έχουμε καλή επιτυχία. Ευχαριστήσω όλους, όπως και εσάς που παρευρίσκεστε σε αυτή την ομιλία. Είναι σημαντικό να μιλήσουμε για το διαδίκτυο για τα παιδιά και να είναι οι γονείς κοντά σε αυτά τα παιδιά, όπως και οι δάσκαλοι. Δεν θέλω να καταχρωστώ τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Νάκο, αν και δεν γνωριζόμαστε, για την παρουσίαση. Εγώ, στον Ελληνικό Υπουργό ως γονιός, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Νάκο σήμερα να μας μεταδώσει την πολυσήμαντη εμπειρία του και τις πολύτιμες γνώσεις του στο θέμα συγκεκριμένο. Θεωρώ ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο την ενημέρωση όσον αφορά τραυματισμούς που έχουν οι γονείς και παιδιά στην καθημερινότητά μας. Και πιστεύω ότι χτίζοντας με τα παιδιά μας μια σχέση εμπιστοσύνης, το βασικότερο, προετοιμάζοντας τα παιδιά μας για το μέλλον τους, με όποιες δυσκολίες αυτό συνεπάγεται. Και τρίτον, μένοντας ενημερωμένοι σε θέματα όπως το σημερινό, κάνουμε στα παιδιά μας μια μεγάλη βοήθεια και είναι ένα πολύτιμο εργαλείο στο να τους δώσουμε για το μέλλον τους πολύ σημαντικές γνώσεις και πολύ σημαντικά βήματα να φτιάξουν τη δική τους ζωή. Ευχαριστώ. Είναι πτυχιούχος ψυχολογίας από το Πανεπιστήμιο του Έσεξ της Μεγάλης Βρετανίας. Οι μεταπτυχιακές του σπουδές έχουν πραγματοποιηθεί στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, στους τομείς της κλινικής νευροψυχολογίας, της διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού και της πληροφορικής. Είναι διδάκτορ του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και διδάσκει τα μαθήματα της ψυχολογίας, της διαχείρισης κρίσεων και εργασιακού στρες, ηγετικής ψυχολογίας και ψυχολογικών επιχειρήσεων, την ψυχολογία του στρατιώτη, τη γλώσσα του σώματος και συναισθηματική νοημοσύνη. Έχει εργαστεί σε δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία, καθώς και σε ελληνικές και ξένες πολυεθνικές εταιρείες. Έχει παρευρεθεί ως προσκεκλημένος ομιλητής σε μεγάλο αριθμό επιστημονικών εκδηλώσεων με θεματολογία την ψυχολογία, τη διαχείριση κρίσεων και τους κινδύνους του διαδικτύου, συμμετέχοντας σε ελληνικά και διεθνή συνέδρια, καθώς και σε ομιλίες και ημερίδες σε πολίτες, παιδιά και γονείς, αλλά και σε στελέχη των ομάδων ασφαλείας και των ενόπλων δυνάμεων. Είναι υγειονομικός αξιωματικός της Διεύθυνσης Υγειονομικού και υπηρετεί ως ψυχολόγος της Διεύθυνσης Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος της Ελληνικής Αστυνομίας. Κύριε Γιώργο Νάκο, στα αγγλικά όπως το λέω, ευχαριστώ όλες 2 ώρες. Λοιπόν, καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω όλους και όλες προσωπικά, γιατί γνωρίζω ότι είναι μια δύσκολη μέρα σήμερα και σίγουρα ο χρόνος είναι πολύτιμος. Οπότε θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σύντομος και περιεκτικός για να σας μεταφέρω την πραγματικότητα τη δική μας, σαν δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, τι ακριβώς συμβαίνει και τα περιστατικά τα οποία θα σας πω δεν μπορώ να σας αναφέρω ούτε σχολεία, ούτε ονόματα, αλλά μόνο ηλικίες, για να καταλάβετε πόσο κοντά ή μακριά είμαστε με αυτά που συμβαίνουν. Οπότε θέλω μια χάρη όταν τελειώσουμε. Ξέρετε ποια είναι αυτή. Μην γυρίσετε σπίτι και αρχίσετε και βγάζετε τα καλώδια και κατεβάζετε τις κεραίες. Δεν το μονοποιούμε το διαδίκτυο. Είμαστε εδώ λίγο να μάθουμε και πιο πολύ να ενημερωθούμε. Καταρχάς, γονείς γυμνασίου πρώτου δεύτερου έχουμε εδώ. Α, πολύ ωραία. Τι σας είπανε. Α, τους άρεσε αυτό, μόνο. Πάλι. Καταρχάς, χάρηκα πάρα πολύ που ήρθαν και τους μίλησαν. Ξέρετε γιατί. Χάσα μάθημα. Και δεύτερον, ξέρετε πόσο δύσκολο είναι πια να μιλήσουμε στους έφηβους. Ξέρετε για ποιο λόγο. Ελάτε τώρα, τα ξέρουν όλα. Ό,τι και αν τους πούμε, τα ξέρουν όλα. Αυτό, εμείς λέμε για τα παιδιά. Οπότε, αυτό το οποίο θέλω να κρατήσετε σήμερα είναι κάποιες
συμβουλές και αρχικά οδηγίες πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Γιατί για μας το πιο σημαντικό είναι πώς θα κάνουμε το παιδί να μιλήσει. Να μην φοβηθεί, να μην το υποστεί, αλλά να το πει. Γιατί έχει φωνή και είμαστε δίπλα του. Και γι' αυτό προσπαθούμε κι εμείς, σαν ηλεκτρονικό έγκλημα, να πηγαίνουμε σε όλη την Ελλάδα. Πριν λοιπόν, ο κ. Περιφερειάρχης ανέφερε ότι είναι ο 5ος κύκλος. Να σας πω λίγο σύντομα τι ακριβώς έχει γίνει πέρσι, τέτοια εποχή. Είχα λοιπόν έρθει στο Ηράκλειο για μια μικρή ημερίδα, όπου τελειώνοντας την ομιλία, σηκώνει μια κυρία από το κοινό και λέει: τα λέτε πάρα πολύ ωραία, αλλά εδώ είμαστε στο Ηράκλειο. Ελάτε λίγο και στον τόπο μας. Και το τόπος ήταν σε ένα χωριό, μακρινό, με μεγάλη μου χαρά. Εδώ είναι η περιφέρεια. Και εκεί θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τον κύριο Αρναουτάκη που δεσμεύτηκε και έχουμε καταφέρει και είναι από τις ίσως τη μοναδική δράση που έχει φτάσει σε όλους τους νομούς. Έχουμε μιλήσει Χανιά, Ρέθυμνο, Άγιο Νικόλαο, ακόμα και Σιτία. Οπότε η περιφέρεια δεν σταματάει μόνο σαν νομό. Όπως βλέπετε, πηγαίνει παντού και προσπαθούμε να ενημερώσουμε εσάς και τα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν επίσης, ρωτώντας τους τι ξέρετε και μάλλον πώς πιστεύετε ότι καταφέραμε τα παιδιά να μας μιλήσουν. Παρακαλώ. Α, τώρα τα ξέρουμε, τις απαντήσεις. Παρακαλώ. Θέλετε να σας πω τι συμφωνία κάναμε με τα παιδιά? Τι λέτε? Ένα λεπτό, να δούμε. Τους λέω λοιπόν, θα σας κάνω δύο πολύ απλές ερωτήσεις. Και αν τις βρείτε, βγαίνουμε όλοι για διάλειμμα. Κερνάω ό,τι θέλετε. Καταχαρήκανε. Ξέρετε ποια ήταν. Θα σας κάνω δύο ερωτήσεις, είπα. Να σας τις πω. Ναι, όχι. Τι να πω. Πολύ ωραία. Ποιοι από εσάς έχετε social media? Να το χέρια. Μην τρέπεστε. Έλα, ψηλά τα χέρια. Πολύ ωραία. Τους λέω, μην τα κατεβάσετε. Μην τα κατεβάσετε τα χέρια. Ψηλά λίγο τα χέρια. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη ερώτηση. Εύκολη, τους λέω, εύκολη. Και λέω στα παιδιά, από αυτούς που έχουν σηκώσει ψηλά τα χέρια, να τα δω και τα δικά σας, ποιος θα έρθει να πει τους όρους και τις προϋποθέσεις στο Instagram? Τι έγινε, τους λέω, αφού τα ξέρετε όλα. Οπότε η συμφωνία ήταν, θέλω το πολύ δύσκολο μία ώρα το χρόνο σας. Τίποτα άλλο. Να σας πω μόνο εμείς τι κάνουμε και τι βιώνουμε και πώς προσπαθούμε να προστατεύσουμε και τους γονείς και τα παιδιά, μόνο λέγοντάς τους τα πραγματικά περιστατικά που συμβαίνουν στην καθημερινότητα και πώς μπορούμε να το προλάβουμε. Δεν έχει λοιπόν μόνο σημασία να δείχνουμε για τη βία και την παραβατικότητα. Σημασία είναι η ευαισθητοποίηση, σημασία είναι να καταλάβουμε ότι το παιδί πρέπει να είναι στο κέντρο και να υπάρχει μια κοινή γραμμή σχολείου, οικογένειας και κοινωνίας. Μόνο έτσι το παιδί θα μπορέσει να καταλάβει τι είναι το σωστό και τι είναι λάθος. Αν έχει διαφορετικά ερεθίσματα από αυτούς τους τρεις παράγοντες, το παιδί θα μπερδευτεί. Μιμείται, άρα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο πώς θα μιμηθείς, τι ακριβώς θα δεις και πώς θα το συζητήσεις. Και θα σας πω ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα για εμάς. Ξεκινώντας λοιπόν, τους λέω: δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Με τι ασχολούμαστε? Τι πιστεύετε ότι μας είπαν? Δεν υπάρχουν σωστά ελάχιστα. Τι πιστεύετε? Εσείς. Παρακαλώ. Όχι ότι μας είπανε. Θέλω εσείς τι πιστεύετε. Με συγχωρείτε. Σας έχουν χακάρει. Εντάξει. Με τους hackers. Τι άλλο πιστεύετε ότι είπαμε? Διαδικτυακές απάτες. Διαδικτυακές απάτες. Παρακαλώ. Διαδικτυακό bullying είναι το λεγόμενο cyberbullying. Εκδήλωση τόλης αυτοκτονίας. Άλλο, phishing. Το phishing το ξέρουμε? Όχι το ψάρεμα. Όταν μιλάμε με ψεύτικα προφίλ, το ξέρουμε πώς το λένε? Η νεολαία. Όλοι είμαστε νεολαία. Κάτι που λέει το ξέρετε εσείς. Catfishing, μπράβο. Όλοι λοιπόν αυτοί, καταρχάς δεν θα μάθουμε ξένες γλώσσες. Μην ανησυχείτε. Κάποιες λεξούλες θα μάθουμε για να ξέρετε. Με τι άλλο πιστεύετε ασχολούμαστε? Ποιο είναι, παρακαλώ? Διακίνηση πορνογραφικού υλικού. Πορνογραφικού υλικού, μια και το αναφέρατε. Τι πιστεύετε ότι είναι πορνογραφικό υλικό? Γιατί θα προσπαθήσω να πω τα ίδια και σε εσάς, που είπα και στα παιδιά, για να υπάρχει μια κοινή γραμμή. Πολλοί λοιπόν τα παιδιά μπορεί να γελάγανε, μπορεί να αστειευόντουσαν, αλλά κρατήσανε ουσιαστικά πράγματα. Τι είναι πορνογραφικό υλικό, τι είναι πορνογραφία? Σύμφωνα με την νομοθεσία, τι πιστεύετε? Γυμνό και σεξουαλικό περιεχόμενο με ποιο τρόπο? Φωτογραφίες? Τι άλλο? Βίντεο. Μ' αρέσει. Τι άλλο? Έχουν φωτογραφίες, βίντεο. Τι άλλο μπορεί? Εξεργασία με AI.
κανονική φωτογραφία, αλλά μετά να Μου βιάζεστε. Λίγο θα πούμε για το AI σε λίγο. Να πούμε τα βασικά. Έχουμε φωτογραφία, βίντεο και τι άλλο μπορεί να θεωρηθεί. Και θα πούμε για το sexting. Μηνύματα με σεξουαλικό περιεχόμενο. Έχουμε δύο κατηγορίες μηνυμάτων. Το απλό, που στέλνουμε, το γραπτό, και τι άλλο μένει, το ηχητικό. Άρα η νομοθεσία, θέλω να καταλάβετε πάρα πολύ ξεκάθαρη. Φωτογραφίες, βίντεο και μηνύματα, είτε ηχητικά είτε γραπτά, που περιέχουν σεξουαλικό περιεχόμενο και προσβάλλουν την γενική αξιοπρέπεια του ανηλίκου, κάτω από 18, είναι πορνογραφία ανηλίκων. 348, αν έχουμε κάποιους νομικούς. Είναι παραβίαση του ποινικού κώδικα. Και μετά στα παιδιά εξηγεία. Αυτά λοιπόν θα συζητήσουμε μαζί και με τις απάτες λίγο χρόνο, γιατί δυστυχώς έχουμε πάρα πολλά τέτοια κρούσματα. Αλλά το πιο τα fake profiles θα πούμε και για αυτά. Οπότε, ό,τι ερώτηση έχετε, ό,τι απορία έχετε, είναι στη διάθεσή σας. Να ξεκινήσω λίγο με ένα μικρό βιντεάκι της υπηρεσίας μας, να δείτε με τι ασχολούμαστε και σιγά σιγά θα πούμε τα σημαντικά. Μην μου φύγετε, εντάξει. Λοιπόν, προχωράμε. Για να δούμε λίγο τον ήχο. Δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, κέντρο Cyber Alert, παρακαλώ. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος ιδρύθηκε με σκοπό την πρόληψη, έρευνα και δίωξη εγκλημάτων που διαπράττονται στον κυβερνοχώρο. Έχει διεθνή παρουσία και είναι leader σε επιχειρησιακά σχέδια δράσης Impact στην Ευρώπη. Έχει βραβευτεί από το Ευρωπαϊκό Κέντρο για το Έγκλημα στον κυβερνοχώρο της Europol για την προσφορά της. Το Κέντρο Επιχειρήσεων της Υπηρεσίας Cyber Alert 11188 λειτουργεί επί 24 ώρου βάσεως 7 ημέρες την εβδομάδα. Διασφαλίζει την παροχή άμεσης συνδρομής σε έρευνα ή δίωξη αναφορικά με ποινικά αδικήματα σχετιζόμενα με συστήματα ή δεδομένα υπολογιστή. Στην υπηρεσία υπηρετούν εξειδικευμένα στελέχη με γνωστικό αντικείμενο την πληροφορική, τα οικονομικά, την νομική επιστήμη και την ψυχολογία, καθώς το έγκλημα στον κυβερνοχώρο αποτελεί μία από τις σοβαρότερες απειλές του σύγχρονου κόσμου και απαιτεί ειδικές γνώσεις για τη διερεύνησή του. Εγκλήματα σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης ανηλίκων μέσω διαδικτύου, κυβερνοεπιθέσεις, εγκλήματα οικονομικής φύσεως, καθώς και ζητήματα προσωπικών δεδομένων αποτελούν καθημερινό αντικείμενο της υπηρεσίας, καθώς αφορούν ένα δυναμικό, συνεχώς εξελισσόμενο κόσμο με πολλές δυνατότητες. Προτεραιότητα της υπηρεσίας είναι η ενημέρωση, αλλά και η ευαισθητοποίηση των πολιτών μέσα από επίκαιρες και καινοτόμες δράσεις. Πραγματοποιούνται ενημερωτικές ημερίδες για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο σε όλη την επικράτεια και τηλεδιασκέψεις ώστε να φτάσει το μήνυμα αυτό παντού. 459 ημερίδες. 50.000 πολίτες ενημερώθηκαν σε ένα χρόνο. Ο ιστότοπος cyberkit.gr με αντίστοιχη δωρεάν εφαρμογή για φορητές συσκευές παρέχει χρήσιμες πληροφορίες και συμβουλές σχετικά με το πώς μπορεί να αξιοποιήσει όλη η οικογένεια και ειδικά τα παιδιά, οι ψηφιακοί πολίτες του μέλλοντος δηλαδή, τα θετικά των σύγχρονων τεχνολογιών και του διαδικτύου για να αποφύγουν τις παγίδες που ελοχεύουν. Για την ασφάλεια του εμπορικού κόσμου και των συναλλασσόμενων πολιτών, έχει δημιουργηθεί ο ιστότοπος cyberalert.gr Feel Safe με αντίστοιχη δωρεάν εφαρμογή για φορητές συσκευές. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος έχει πιστοποιημένη παρουσία σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στο Facebook, στο Twitter, στο Instagram αλλά και στο YouTube, τα οποία προσφέρουν ένα δυναμικό και διαδραστικό εργαλείο. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος του Αρχηγείου της Ελληνικής Αστυνομίας, σύμμαχος στην ασφάλεια των πολιτών στον κυβερνοχώρο.